Πάτερ Μακάρη, ευλογείτε. Ο Κύριος. Επικρατεί μία άποψη στις μέρες μας, η οποία έχει προκαλέσει αρκετή σύγχυση στους πιστούς, η οποία υποστηρίζει ότι οι αιρετικοί και εν προκειμένου οι ψευδεπίσκοποι της Ληστρικής Συνόδου της Κρήτης και όσοι έχουν εκκλησιαστική κοινωνία με αυτούς, παραμένουν εκκλησία και τελούν ορθόδοξα μυστήρια μέχρι να και αν καθαρεθούν. Θα θέλαμε με τη βοήθεια του Θεού να μας πείτε ποια είναι η θέση επίσημη της Εκκλησίας και των Αγίων μας στο θέμα αυτό. Μάλιστα. Κατά πρώτον να επαναλάβουμε αυτό το ήδη γνωστό, αλλά το πούμε για ακόμη μια φορά, ότι αυτή η περίπτωση δικιά μας δεν υπάρχει κάτι ανάλογο στην εκκλησιαστική ιστορία. Για πρώτη φορά όχι μόνο γράφτηκε μια αίρεση, και άσχετος γραφόταν μια αίρεση, αλλά για πρώτη φορά γράφτηκε ότι ο Χριστός, η Εκκλησία δηλαδή ο Χριστός, είναι μέλος μιας αιρετικής κοινότητας, δηλαδή είναι μέρος του λεγόμενου Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, της Εκκλησίας του Αντιχρίστου, διότι η κακόδοξη σύνοδο της Κρήτης δογματίστηκε ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι δηλαδή στα άρθρα 16, 17, 18, 19 κλπ. Δογματίστηκε το ΨΕ, που είναι ένας εκκλησιαστικός διαχειριστικός οργανισμός, δογματίστηκε η συμμετοχή της Εκκλησίας του Χριστού δηλαδή και των μελών αυτού στο ΨΕ, δογματίστηκε και το καταστατικό αυτό, δηλαδή το δόγμα αυτής της αιρετικής οργανώσεως του αιρετικού οργανισμού. Δηλαδή, αν αποδεχτούμε ότι αυτοί οι κακόδοξοι ψευδεπίσκοποι, οι αποστάτες, γιατί οι αποστάτες αυτό θα πει, το να φύγει από το ένα χώρο, από μια πίστη που είναι η πίστη της Εκκλησίας, και να πάει σε ένα άλλο χώρο, σε μια άλλη πίστη που είναι το λεγόμενο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Αυτοί συνεχίζουν και είναι μέλη της Εκκλησίας και τελούν ορθόδοξα μυστήρια. Πρέπει να αποδεχτούμε και δογματικώς ότι και ο Χριστός είναι μέλος. Γιατί η Εκκλησία Χριστός είναι ένα και ταυτό, ότι ο Χριστός είναι μέλος του λεγόμενου Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών. Δηλαδή είναι μέλος της Εκκλησίας του Αντιχρίστου. Αλλά επειδή δεν μπορεί να το αποδεχτεί κανένας χριστιανός, δεν το δέχεται αυτό και δογματικός και με τη λογική δεν επεξηγείται αυτό. Πώς μπορεί ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών να είναι μέλος μιας αιρετικής οργανώσεως, πόσο μάλλον της Εκκλησίας του Αντιχρίστου του ΨΕ. Ο Χριστός λείπει, όπως είναι φυσικό, από εδώ ο Κύριος μας, και είναι μέλη της Εκκλησίας Αντιχρίστου μόνο οι κακόδοξοι ψευδεπίσκοποι της Συνόδου της Κρήτης που υπέγραψαν. Αυτά είναι υπογεγραμμένα συμβόλαια, δηλαδή είναι υπογεγραμμένα με τις υπογραφές, έγιναν μέλη συνοδικά του λεγόμενου Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών. Αυτό είναι μεγάλη βλασφημία στο Άγιο Πνεύμα. Όποιος λέει ότι αυτοί συνεχίζουν να είναι μέλη της Εκκλησίας, γιατί είναι ορθόδοξα μυστήρια, γιατί όπως είπαμε αποδέχονται και ο Χριστός είναι μέλος της Εκκλησίας του Αντιχρίστου μαζί με αυτούς, το λεγόμενο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Αλλά η βλασφημία στο Άγιο Πνεύμα δεν θα συγχωρηθεί ποτέ. Γι' αυτό τους παρακαλούμε πολύ να προσέχουν πολύ καλά τι είναι αυτά που λέω, γιατί κάνουν πολύ μεγάλο κακό στην Εκκλησία αλλά και στις ψυχές τους. Λοιπόν, θα πάρουμε τον Κύριο από εδώ πέρα, θα αφήσουμε τους κακόδοξους μόνους μαζί με τον Αντίχριστο και να επισημανούμε ότι μυστήρια τελούν ναι, αλλά όχι ορθόδοξα. Τελούν αιρετικά μυστήρια, διαβολικά, δαιμονικά, βέβυλα, έρημα χάριτος και ψεύτικα, δηλαδή είναι ψευδή και έρημα χάριτος, όπως αποκαλούν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας στους ιερούς κανόνες στα μυστήρια των αιρετικών. Και κατά δεύτερον, να τονίσουμε θέλουμε αυτό εδώ, ότι η καθαίρεση είναι μια εκκλησιαστική πράξη που οβιβάζει τον παπά, τον ιερέα, στην τάξη του λαϊκού. Δεν χωρίζει τον άνθρωπο από την Εκκλησία. Η αίρεση, το σχίσμα και το ανάθεμα λέγουν οι ιεροί κανόνες της Εκκλησίας των Αγίων Πατέρων μας, ότι χωρίζει τον άνθρωπο από την Εκκλησία του Χριστού. Όπως τα αναθέματα είναι όλοι αυτοί εδώ οι κακόδοξοι από τις Αγίες Οικουμενικές Συνόδους που έχουν κεφαλή τον Χριστό. Όπως έχουν αυτοί ο κεφαλή τον Αντίχριστο, είναι σε αναθέματα από τις Αγίες Οικουμενικές Συνόδους μας. Αυτοί τώρα με το επιχείρημα ότι άμα δεν καθαιρεθούν συνεχίζουν να είναι μέλη της Εκκλησίας του Χριστού, τι γίνεται? Αυτοί αναγνωρίζουν εκκλησιαστικότητα στον Πάπα Ρώμης. Το Πατριαρχείο της Ρώμης είναι ένα από τα 5 ορθόδοξα πατριαρχία. Ήτανε. Τα 5 ορθόδοξα πατριαρχία ήταν Ιεροσολύμων, Αλεξανδρίας, Κωνσταντινούπολης, Αντιοχίας και Ρώμης. Τώρα, όταν έγιναν αιρετικοί, που
από το 1054 διότι η εκκλησιαστική κοινωνία, τα υπόλοιπα πατριαρχία με αυτούς, δεν είναι καμιά οικουμενική σύνοδο που καταδίκασε, καθαίρεσε δηλαδή τον Πάπα. Είναι καταδικασμένα τα αιρετικά δόγματα των παπικών και όχι ο ίδιος ο Πάπας. Δηλαδή ο αιρετικός ο Πάπας δεν είναι καθαιρεμένος, γι' αυτό τον αποκαλούν ακόμα Πάπα Ρώμης. Γι' αυτό εμείς δεν έχουμε ορθόδοξο Πάπα Ρώμης εκεί πέρα και είναι αυτός ο καταληψίας ο αιρετικός. Ότι σύμφωνα με τη διδασκαλία αυτό που λένε ότι οι μη καθαιρεμένοι αιρετικοί τελούν ορθόδοξα μυστήρια, αναγνωρίζουν εκκλησιαστικότητα στον αιρεσιάρχη Πάπα Ρώμης. Κάνουν τέτοιο μεγάλο κακό και δεν το καταλαβαίνουν. Τους το έχουμε πει τόσες φορές και δεν λένε να αλλάξουν και να διορθώσουν αυτό που λένε. Κατά δεύτερο, ότι επικαλούνται κάποια επιχειρήματα, εκκλησιαστικά παραδείγματα όπως είναι περιανισμού, μονοθελητισμού, οικονομαχίας, επί Αγίου Μελετίου και Αγίου Ανατολίου που είχαν χειροτονηθεί από τότε τους αιρετικούς για να στοιχειοθετήσουν αυτή την κακοδιδασκαλία. Τα ίδια επιχειρήματα, τις ίδιες περιπτώσεις, ο Άγιος Νικόδημος Αγιορείτης στο Ιερό Πηδάλιο της Εκκλησίας τα ερμηνεύει εντελώς διαφορετικά, ότι κατά οικονομία και συγκατάβαση τα δέχτηκαν αυτά τα μυστήρια των αιρετικών, των μετανιωμένων αιρετικών και όχι των αμετανόητων. Οι Οικουμενικές Συνόδοι, όταν δέχονται τα μυστήρια, κάνανε τους κανόνες το πώς θα δεχτούν τα μυστήρια των μετανοημένων αιρετικών, πρέπει να ήταν πλανεμένοι εφόσον μέσα στην αίρεση των αιρετικών τα μυστήρια είναι έγκυρα, είναι δηλαδή ορθό. Πώς είναι δυνατόν των αιρετικών τα μυστήρια μέσα στην αίρεση να είναι ορθόδοξα για να είναι έγκυρα? Αυτό είναι τελείως παράδοξο, τελείως αλόκοτο δηλαδή.